Γεια χαρά σε όλους. Σε ένα ακόμα βιντεάκι. Έχουμε ένα GTR 150 αυτή τη φορά. Είναι το GTR που σας είχα υποσχεθεί. Ελπίζω να γράφει ήχος και τα λοιπά καλά. Είναι ένα GTR 62 χιλιοστά. Μαμά διαδρομή. Ένα απλό 62 είναι. Δείτε κοντεράκι εδώ, ωραίο. 23 λογάκια. Έχει πάρα πολύ πράγμα πάνω, πάρα πολύ χρήμα. Είναι του Αργύρι. Ευχαριστώ πολύ τον Αργύρι για αυτό το βιντεάκι. Μάλλον που μας έδωσε το μηχανάκι του να το κάνουμε ένα βιντεάκι. Το Simplex δεν μπορώ να συνηθίσω. Πιάνει πολύ ψηλά και έχουμε και τις ηχητικές παρεμβολές για τα φλασάκια. Βενζίνη δεν έχει το μηχανάκι, θα πάω να του βάλω μετά. Πίσω όμως φτάσει, μην μας αφήσει στο δρόμο. Το μηχανάκι έχει και shifter. Να πω ότι έχει πιο μακρύ γρανάζι, οπότε τα χιλιόμετρα που γράφει το κοντέρ είναι αρκετά κοντά στην πραγματικότητα. Νομίζω φοράει 1543. Είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα. Κλέβει το κοντέρ μετά από τα 110, τα 100 μάλλον. Αλλά δεν κλέβει όσο ένα μαμά GTR. Αυτό που καταλαβαίνεις είναι η ροπή που έχει σε σχέση με ένα 150, ακόμα και φτιαγμένο. Γιατί αυτό το μηχανάκι το έχω οδηγήσει και πρώτο στάδιο. Φοράει SK κυλινδροπίστονο, πρόγραμμα στον κόλλια, κεντροφόρο δεν ξέρω αν φοράει. Νομίζω δεν φοράει. Είναι ο γνήσιος. Εξάτμιση γνήσια Λεοβίντσε από CBR 125 φτιαγμένη, ανοιγμένη λίγο και πιο και κόντιμα το τελικό, γιατί ήταν πολύ μακρύ στα 125. Εδώ οργανάκι πανάκριβο. Είναι από τα καινούρια που βγαίνουν στη Μαλαισία, τα GTR, από τα Winner X νομίζω, έτσι λέγονται. Σίγουρα έτσι λέγονται, αλλά δεν ξέρω αν τα φοράνε τα Winner X. Φρενάρες έχει. Παίζουν και τα τακάκια ρόλο. Μεγαλύτερη δισκόπλακα έχει. Κάτσε να κλείσω το flash, γιατί το πιο πολύ φασαρία θα κάνει το flash παρά η εξάτμιση. Οργανάκι θερμοκρασίας σαν και αυτό που είχα και εγώ. Μανετούλες RCB. Κύλες. Είναι βαμμένο Nardo Grey από τον Αργύρι. Δεν είναι από κάποιον επαγγελματία. Αλλά και πάλι έχει κάνει πολύ καλή δουλειά. Θα δείτε και ήλιο βασίλεμα. Ξέρεις ότι άμα έχει shifter το μηχανάκι, εγώ δεν χρησιμοποιώ Simplex. Η εξάτμιση κάνει ωραίο ήχο, δεν φωνάζει. Βέβαια στα ψηλά φωνάζει, εντάξει. Φοράει ένα μεγαλύτερο σώμα, νομίζω 34. Αν κάνω λάθος, θα ρωτήσω τον Αργύρι, θα σας το βάλω στο βίντεο. Αυτοκολλητάκια, σκατουλάκια, έχει πέσει πολύ χρήμα στο μηχανάκι. Πω καλά μίλιο βασίλεμα. Φώτια. Μπερδεύω τα flash με την κόρνα, γιατί τώρα έχω συνηθίσει πάλι στο normal που είναι πάνω τα flash και κάτω η κόρνα. Καλά, μετά τις 7.000 στροφές αρπάζει, άστο ρε. Για παπί πάντα ρε. Δεν το συγκρίνω με το 66, είπαμε. Ένα μηχανάκι με πολλά λεφτά πάνω και πολύ μεράκι. Καμπάνα φοράει. SK καμπάνα. 5 λατηρίων, σκληρή. Όχι, νομίζω λατήρια στην καμπάνα δεν φοράει. Χωρίς να μπορώ να κάνω και λάθος. Να του δώσουμε ένα ανοιγματάκι εδώ στο σχιστό. Βασικά θα σταματήσω εκεί στο περίπτερο να σας το δείξω μία απ' έξω. Αυτό θα κάνω. Και μετά θα του δώσουμε και ένα ανοιγματάκι. Είναι καγκούρικο μηχανάκι, αλλά ωραία καγκούρικο. Δεν είναι κάτι wow. Άμα σκεφτείς ότι το έχει φτιάξει 50 χρονών άνθρωπος,
Λες, εντάξει, έχει γούστο. Για περιμένετε, καθίστε εδώ. Να σας το δείξω λίγο απ' έξω. Σκάσε. Εδώ είναι. Λεπτομέρειες κόκκινες, RCB δισκόπλακα, RCB δαγκάνα. Παντού λεπτομέρειες, κολάρα διάφανα. Όλο λεπτομέρειες, κάρμπον εδώ, αληθινό, λεοβίντσε. Τα φώτα μπροστά πολύ ωραία. Αυτοκόλλητα εδώ, βάψιμο του αργύρι Nardo Grey. RCB ανάρτηση ρυθμιζόμενη. Γρανάζι αλουμινίου. Βάση πινακίδας. Αυτοκολλητάκια όλα αυτά από τον αργύρι. SCK το κυλινδροπίστονο. Τεντοτήρας εκεί. Stand διαφορετικό. Φτεράκι πίσω. Έχει πολύ πράγμα, παιδιά. Πάμε να δούμε τώρα τι κάνει. Βέβαια έχει ένα θεματάκι. Από την αρχή που μπήκε το SCK το πιστόνι βάραγε. Οπότε όταν είναι κρύο ψιλοσκαμπιλίζει το πιστόνι. Και έχει πάρει ούμα. Θα βάλει ούμα στο μέλλον. Εγώ του λέγα από την αρχή ούμα. Όχι ότι έχει κάτι SCK, αλλά τη θεωρώ ανώτερη την ούμα. Ανηφόρα 132. Είχα ξεχάσει πόσο ωραία στρίβει το GTR. Ελπίζω να μην μας αφήσει από βενζίνη. Μεγαλύτερο ψυγείο φοράει, ξέχασα να πω. Φοράει και φίλτρο DNA αν θυμάμαι καλά. Α, δούμε μια τελική κάτι φορά. Τα χιλιόμετρα αυτά που βλέπετε είναι σχεδόν πραγματικά. Όπα, κάνει wobble. Πολύς αέρας, κουνιέται όλο το μηχανάκι. Φυσάει πλευρικός άνεμος και τρώω πολύ ώρα από το μηχανάκι. Είδα νομίζω 146, αν δεν κάνω λάθος. Πω, κούνημα. Ταλίκα εδώ τώρα τι έκανε. Κάνει και μερικά σκασιματάκια. Εντάξει, ανεβάζει πολύ ωραία. Και εδώ έχουμε φανάρι πιο κάτω. Το ακούτε κι εσείς. Πείτε μου τη γνώμη σας για αυτό το GTR-άκι. Να ευχαριστήσω πάλι τον Αργύρη. Μας το έδωσε, μου το εμπιστεύτηκε. Πάει ωραία. Είναι ένα χαλαρό 62, δεν είναι για κόντρες.
Ο άνθρωπος το έχει για κάθε μέρα. Απλά ήθελε λίγο παραπάνω ροπή, καταλάβατε. Και γι' αυτό το κάνει 62. Αυτό το TT μου έχει σπάσει τα νεύρα. Πάμε να το γεμίσουμε λίγο βενζινούλα. Το κοντεράκι εδώ λέει και ώρα και χιλιόμετρα και tip 1, trip 2. Πολύ ωραίο. Σκαστηματάκια ωραία. Όχι υπερβολικά σαν το XTX. Ας του βάλω εδώ λίγο βενζίνη. Ευχαριστώ. Πόσο είναι 150 είναι αυτό? Το συγκεκριμένο είναι 150 ριγγένη. Έχει λυγεί, Καινούριο μότο Ναι, ναι, ναι. Πόσο πήγε φίλε αυτό? Αυτό έχει κοντά στα 4 χιλιάρικα. Δεν βγαίνει έτσι, είναι όλο φτιαγμένο. Και το συγκεκριμένο είναι 170 και το κάνω, 150. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Ίσως το έκαναν Nardo Grey, ήταν ένα από τα χρώματα που ήθελα να γίνει. Και δεν είναι ότι είναι κάποιο μοβ, είναι κάτι που σκάει έντονα στο μάτι. Είναι διακριτικό, όμορφο, κακούρικο. Αλλά ναι, πολύ χρήμα ρε παιδιά, αξίζει, εσείς θα μου πείτε. Άμα είναι κάβλα σου, ναι, αξίζει για μένα. Ο άνθρωπος το έχει σαν χόμπι. Πώς φτιάχνουν τους μπόμπο, τα μπόμπο τα μηχανάκια, έτσι το έχει και αυτός. Δεν είναι ότι κοιτάει μεταπώληση και τέτοια στα τέτοια του. Θέλω να μετρήσω και με GPS πόσο είναι η πραγματική ταχύτητα που βγάζει. Άρε σιφτεριά. Όχ, αστυνομία πίσω, καλησπέρα. Αργύρια μας έγραψουν, εγώ δεν φταίω. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Βασικά εμένα θα γράψουν. Τέλος πάντων. Τα καρθρεφτάκια του Τζιρά δεν μπορώ να τα συνηθίσω. Πολύ μικρά ρε. Είχα εγώ τέτοιους καρθρέφτες και με βολεύαν. Στο Krypton οι καρθρέφτες είναι πολύ μεγαλύτεροι. Επειδή οδηγάω Krypton X.
Κάνουμε και βιντεάκια με το Krypton X, απλά θέλω να το φτιάξω λίγο. Πατινάρι, άστο. Θέλει μαζέματα. Κοίτα, κοίτα, φασάρια που κάνει. Όχι, το κλείνω το flash. Μίσου. Αυτό το κοντεράκι πρέπει να βγαίνει by default και στα παλιά τα GTR. Έτσι που λέτε, αξίζει να το κάνεις 62. Για μένα, αν να το κρατήσεις και δεν το θες για κόντρα, απλά θες ένα μηχανάκι για όλα, είναι ένα σκαλί παραπάνω. Εντάξει, τσιμπάει παραπάνω βενζίνη. Αλλά οκ. Αν χαλάσει το 57 το κανονικό, το μανίσιο, ναι, πας, το κάνεις 62, δεν το συζητάω. Όπως και το Krypton X, εγώ όταν χαλάσει, το πιο πιθανό είναι να το κάνω 57 με το kit της Yamaha, μάλλον. Καλά, θα δούμε, αλλά ναι, τι λακκούβες έχει εδώ. Τον είδα τον παππού. Αυτά παιδάκια για αυτό το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε το GTR-άκι. Άμα θέλετε το κάνουμε και άλλο βιντεάκι. Αν μας το δώσει πάλι ο Αργύρης θα μας το δώσει. Μα γιατί δεν μας το δώσει. Ίσως μας δώσει και ένα παιδί ένα RCX που έχει. Όταν το στρώσει. Θα δούμε τι λέει και αυτό. Φαίνεται τίμιο πάντως. Ειδικά για τα λεφτά του. Ό,τι έχω αφήσει το μεταξύ μόνος τους. Όπως κασίματα, δεν το περίμενα το GTR-άκι. Πολύ ωραίο, πάει ωραία. Λοιπόν, αυτά παιδιά. Άμα θέλετε και άλλα τέτοια βιντεάκια, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά και ευχαριστώ για την υποστήριξη.